επειδή αναφέρατε ότι ήταν μια συνέχεια των αναπτυξιακών κατά κάποιο τρόπο. Αυτές οι παθογένειες παρουσίαζαν οι αναπτυξιακές, και εδώ στοιχείο τουλάχιστον έχουμε έτσι και αρνητικά παραδείγματα. Πώς θα ξεπερνούνται, πώς θα έχουμε. Αναφέρεσαι στην πτώχευση που είχε η ΕΝΑ. Όχι, αναφέρεται στη διαφορά της αναπτυξιακής εταιρείας. Τη διαφορά μεταξύ παλιάς αναπτυξιακής και καινούριου αναπτυξιακού οργανισμού. Νομίζω καλό είναι να το επισημάνουμε. Ένα δεύτερο, αν θα χρειάζεται η χρηματοδότηση των Δήμων για να στηρίζονται οι αναπτυξιακοί οργανισμοί, ή στο επόμενο στάδιο θα είναι κάτι το οποίο θα ξεπεραστεί. Και τέλος, δώστε μας έτσι και ένα παράδειγμα αυτής της εμπειρίας από κάποιο μικρό δράση για να το παρουσιάσουμε κι εμείς. Μπορώ να πάρω το λόγο? Λοιπόν, να πούμε το εξής, ότι όλοι γνωρίζουμε πάνω κάτω, όσοι ερχόμαστε από την ελληνική περιφέρεια, εμένα προσωπικά, ας πούμε, η πατρίδα μου είναι η Πελοπόννησος, όλοι γνωρίζουμε πάνω κάτω τι σημαίνει αναπτυξιακή εταιρεία. Να πω ότι όπως ένας δήμαρχος μπορεί να είναι ένας καλός δήμαρχος και ο προκάτοχος του να μην ήταν ένας καλός δήμαρχος και ο επόμενος καλύτερος, έτσι νομίζω ότι δεν πρέπει να λειτουργούν τα πράγματα ισοπεδωτικά. Στους τόπους όπου έχουμε δραστηριοποιηθεί κατά περιόδους υπάρχουν και τα καλά παραδείγματα, υπάρχουν και τα κακά παραδείγματα. Παλιές αναπτυξιακές εταιρείες, εσείς ας πούμε εδώ μπορεί να είχατε μια κακιά εμπειρία, υπάρχουν όμως και άλλες περιοχές οι οποίες έχουν τρέξει με τόσο μεγάλη επιτυχία προγράμματα leader, στα οποία ομνύουν εκατοντάδες επαγγελματίες και μικροεπιχειρηματίες των περιοχών αυτών, γιατί χωρίς αυτές τις αναπτυξιακές εταιρείες πολύ δύσκολα θα ήταν δυνατό προγράμματα leader να απορροφηθούν από μια τοπική κοινωνία η οποία δεν ήταν και μαθημένη στο πώς μπορεί να το κάνει αυτό το πράγμα. Αυτή είναι η ιστορία των παλιών αναπτυξιακών εταιρεών. Υπάρχουν επί παραδείγματι αναπτυξιακές όπως είναι, ας πούμε, ο Πάρνονας, η αναπτυξιακή Κοζάνης, η Πιερική, αναπτυξιακές εταιρείες οι οποίες έχουν βραβευτεί για τις καλές τους πρακτικές σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ήρθε ο νόμος 4674, αυτό έγινε το 2020. Ο νόμος αυτός ήρθε επί της ουσίας να βελτιώσει και να κάνει πιο διαυγές και να επικαιροποιήσει το θεσμικό των παλιών αναπτυξιακών εταιριών. Και αυτό πώς το έκανε? Ξεκαθάρισε ένα θέμα το οποίο ήταν αγκάθι για ζητήματα διαφάνειας πάρα πολλά χρόνια. Αυτές οι αναπτυξιακές εταιρείες έγιναν φορείς εξυπηρέτησης δημοσίου συμφέροντος, οι οποίοι διέπονται από κανόνες, το είπε πολύ ωραία πριν από λίγο ο κύριος Πηλιόπουλος, πλέον διέπονται από κανόνες που διέπουν όλα τα νομικά πρόσωπα δημοσίου δικαίου, έστω και αν είναι αναπτυξιακές εταιρείες στη λειτουργία τους, δηλαδή στην καθημερινή τους διαχείριση. Σε όλα τα υπόλοιπα διέπονται από το νόμο 4412 του 2016 για τις επικαιροποιήσεις του, που είναι ο νόμος που επί της ουσίας μας υποχρεώνει στο να δημοπρατούμε, στο πώς θα δημοπρατούμε, στο να αναρτούμε όλες μας τις υποθέσεις στο διάβγεια, υποχρεούμαστε στο ΕΣΥΔΙΣ. Δηλαδή, όπως δημοπρατεί ένας Δήμος, ακριβώς έτσι δημοπρατεί και ένας αναπτυξιακός οργανισμός. Οπότε στα ζητήματα της διαφάνειας θεωρούμε ότι το νέο νομοθετικό πλαίσιο έδωσε οριστικές λύσεις. Σε ό,τι αφορά τώρα την βιωσιμότητα των αναπτυξιακών οργανισμών, που θεωρώ ότι αυτό είναι το δεύτερο ερώτημά σας. Αυτοί οι αναπτυξιακοί οργανισμοί δεν επιχορηγούνται από το ελληνικό κράτος. Δηλαδή, δεν είναι όπως ήταν μέχρι πρότινος οι κοινοφελείς επιχειρήσεις των Δήμων που κάθε χρόνο έπαιρναν μια πάγια επιδότηση. Είναι οργανισμοί, είναι ανώνυμες εταιρείες που βασίζονται στο αναπτυξιακό τους κεφάλαιο, δηλαδή στο μετοχικό τους κεφάλαιο, στο πρώτο επενδυτικό κεφάλαιο, προκειμένου να μπορέσουν στη συνέχεια να γίνουν βιώσιμοι και να αυτοχρηματοδοτηθούν με κάποιον τρόπο. Θα μου πείτε πώς ζουν. Ζουν με τα έσοδα που θα παράξουν τα έργα τα οποία θα τους ανατίθενται. Όσα περισσότερα έργα τους ανατίθενται και όσο περισσότερη αποτελεσματική διοίκηση μπορούν να διεκπεραιώνουν, τόσο πιο βιώσιμοι θα γίνονται αυτοί οι οργανισμοί. Με απλά λόγια, όσα περισσότερα έργα πάρει η Τριήρης από τους Δήμους μετόχους, αλλά και από άλλους Δήμους της Περιφερειακής Ενότητας και της Περιφέρειας Βορείου Αιγαίου, νομίζω ότι αυτή είναι η περιοχή παρέμβασης, τόσο πιο βιώσιμη θα καταφέρει να γίνει ως αναπτυξιακή εταιρεία. Και επικερδής. Η εισήγηση που έκανα στο συνέδριο ανέφερα την περίπτωση που μας προέκυψε. Δεν ήταν ο Δήμος βέβαια αρμόδιος για την
η τοπική αυτοδιοίκηση για την Ακαδημία Εμπορικού Ναυτικού. Ωστόσο έπρεπε να παρέμβουμε, γιατί γνωρίζουμε όλοι πόσο μεγάλη σημασία έχει για τις Ινούσες και για την περιοχή μας η εύρυθμη λειτουργία της. Έτσι λοιπόν όλες οι μελέτες της ενεργειακής αναβάθμισης, μετά από αίτημα του Υπουργείου Ναυτιλίας και Νησιωτικής Πολιτικής των αρμοδίων υπηρεσιών προς το Δήμο μας, έγιναν από την ανώνυμη εταιρεία Τριήρης Αναπτυξιακή, η οποία μας συμπαραστάθηκε ως τεχνική υπηρεσία. Έτσι αποφορτήσαμε λίγο και το Δήμο Χίου, που έχουμε όλα αυτά τα χρόνια κουράσει πολύ τις τεχνικές του υπηρεσίες, και τα ετοιμάσαμε πάρα πολύ γρήγορα. Η σύμβαση υπεγράφει η τριμερής το Απρίλιο και ήδη παραδίδουμε μέχρι τον επόμενο μήνα θα έχουμε τελειώσει και την εξόφληση ακόμα των μελετών, οι οποίες ήταν αρκετές και υπό την έγκριση πάντα των τεχνικών υπηρεσιών του Υπουργείου Ναυτιλίας και Νησιωτικής Πολιτικής. Κάναμε δηλαδή μια πολύ καλή δουλειά που και το στενό, έτσι, το κλειστό δημόσιο την επικρότησε και θα τη συνεχίσουμε. Εγώ ήθελα να σας πω μόνο το εξής, ότι γιατί κάποια φορά αναφέρονται και στην ποιοτική δουλειά που κάνουμε εμείς στους αναπτυξιακούς οργανισμούς. Οι μηχανικοί του Υπουργείου Ναυτιλίας τι σου λένε, Δήμαρχε, ότι τέτοια. Να αναλάβουμε και το λιμεναρχείο. Δηλαδή έχουν εντυπωσιαστεί και από την συνέπεια της αναπτυξιακής εταιρείας, ότι είμαστε στους χρόνους μας απόλυτα. Η ποιότητα των μελετών που παραδίδουμε είναι τόσο υψηλή, που θέλουν να μας βάλουν εταίρους και σε άλλα έργα που θέλουν. Να απαντήσει και ο κύριος Φιλιοπούλος. Εγώ να προσθέσω κάτι πολύ λίγο σε αυτά που είπε πολύ εύστοχα η κυρία Τατούλη, γιατί έδωσε όλη την εικόνα λειτουργίας και το χρηματοοικονομικό μοντέλο. Έτσι. Να το πω απλά, κρινόμαστε κάθε μέρα στους αναπτυξιακούς. Υπό την έννοια ότι θα φέρεις έργα, τα υλοποιήσεις, να βγάλεις ασπροπρόσωπους τους δημάρχους και τους φορείς που σε εμπιστεύτηκαν, γιατί πρώτα και πάνω απ' όλα πρέπει να εκπληρώσουμε το όραμα και το έργο των μετόχων δήμων ή και άλλων δήμων που επιλέγουν ένα αναπτυξιακό. Και να θέσω και μια άλλη διάσταση για να καταλάβετε τη δυναμική που μπορεί να έχουν αναπτυξιακοί. Σε πάρα πολλές προσκλήσεις και σε πολλές που θα βγουν θα είναι και δικαιούχοι. Δηλαδή ουσιαστικά οι δήμοι μέσω προγραμματικών συμβάσεων, ένας δήμος ή και περισσότεροι, θα τους δίνουν το δικαίωμα να ξεκινούν να υποβάλουν, να οριμάζουν, να παρακολουθούν, να επιβλέπουν μια πρόσκληση, μια πρόταση μάλλον σε ένα χρηματοδοτικό πρόγραμμα, και στο τέλος της μέρας, όταν αυτό εγκριθεί, να είναι και δικαιούχοι. Δηλαδή να είναι ολιστικοί φορείς διαχείρισης ως δικαιούχοι. Αυτό καταλαβαίνετε, εκεί μπορεί να έχει κάποια στιγμή και ένα οικονομικό αντικείμενο αναλόγως στην πρόσκληση, γιατί μπορεί να έχει και υπηρεσία συμβούλου μετά ο αναπτυξιακός. Αυτό συνδέεται και με αυτό που είπε η κυρία Τατούλη, με πιθανές ροές πόρων οικονομικών. Όμως αυτό που είναι περισσότερο σημαντικό σε αυτό, κατά την άποψή μου, είναι ότι οι δήμοι, αναθέτοντας μια τέτοια διαδικασία σε ένα πρόγραμμα, σε μια πρόσκληση, επί της ουσίας βάζουν κάποιον, να το πω λαϊκά, που ξέρει να κάνει τη δουλειά και να φέρει το αποτέλεσμα. Γιατί στο τέλος της μέρας όλοι κρινόμαστε για το αποτέλεσμα και για να κάνουμε τη ζωή των πολιτών και των συνδημοτών μας καλύτερη. Ο συνδημότης, κατά την άποψή μου, δεν τον ενδιαφέρει κυρίως το μέσο και ο τρόπος, αλλά το τελικό αποτέλεσμα. Άρα λοιπόν είναι στη διακριτική μας ευχέρεια και στη δυνατότητα τη δικιά μας να χρησιμοποιούμε τις καλύτερες, συντομότερες, ασφαλέστερες και ποιοτικότερες διαδρομές για να φτάσουμε σε αυτό το αποτέλεσμα.